Γεια σας, κάνουμε ένα νέο βίντεο για τις νέες γνωριμίες για τους κυρίους. Έχω βάλει εδώ πέρα τον Ηρακλή, για να δούμε ο Ηρακλής τι θα έχει νέες γνωριμίες. Γιατί και οι κύριοι ενδιαφέρονται αν θα έχουν νέες γνωριμίες. Θα κάνω άλλα επανασύνδεσης αύριο βίντεο. Τώρα κάνω μόνο για τους κυρίους, για νέες γνωριμίες. Έχω λίγο φασαρία από πάνω, δεν είναι σημασία. Νέες γνωριμίες για τους κυρίους. Πάντως είναι σε φάση να κάνει νέα γνωριμία. Βλέπω μια βασίλισσα των πεντάκτηνων. Ψάχνει κάτι σταθερό και φυσικό ο κύριος Άρης, ο Ηρακλής. Knight of Wands, πηγαίνει σούμπιτος για γνωριμία, αλλά κάτι δεν πηγαίνει καλά και του βγαίνει μια αυτοκράτηρα μετά. Για να δούμε. Το κύπελο της αγάπης το προσφέρει. Υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για τους κυρίους. Μια βασίλισσα των ράβδων που ασχολείται με τα επαγγελματικά της και ένας βασιλιάς των πεντάκτηνων. Για να δούμε τι κάνουν όλοι αυτοί. Όλοι αυτοί ψάχνουν για νέες ευκαιρίες στη ζωή τους, για νέες γνωριμίες. Για να βγάλουμε διευκρινιστικά χαρτιά για όλους τους. Γιατί μας ενδιαφέρουν οι κύριοι. Για χαρτιά ενδιαφέρεται. Έχει χαρά μεγάλη θα κάνει με τη βασίλισσα των πεντάκτηνων ο υπότης των ράβδων. Η βασίλισσα των πεντάκτηνων είναι μια σταθερή κυρία. Εγώ καιρός Παρθένος ή Ταύρος στο ζώδιο, αλλά μπορεί να μην είναι το ζώδιο, να είναι μια σταθερή, ένας ασταθερός άνθρωπος που τα καταφέρνει στα οικονομικά του. Είναι μια γυναίκα η οποία είναι σταθερή και στην οποία μπορεί να στηριχτεί. Αυτό είναι που ψάχνει ο βασιλιάς των ράβδων και αυτό είναι που βρίσκει. Η κυρία εκεί πέρα, για να δούμε λίγο και αυτή, έχει πολλά στο μυαλό της η κυρία αυτή, μπορεί και να θέλει πολλά να κάνει. Η Justice, η κυρία μας, θα γνωρίσει έναν αυτοκράτορα. The Tower είναι the moon. Ψέματα θα φέρουν το πύργο κάτω. Προσέξτε τα, μην σας έρθει κάποιο πρόβλημα με ψέματα που μπορεί να υποθούν. Έχετε υπόψη σας ότι ψέματα μπορεί να υποθούν, οπότε μπορεί να σας φέρουν μια κατάσταση συναγερμού, οπότε αφήστε πίσω να είσαστε ξεκάθαροι σε αυτό που ακούτε. Προσπαθήστε να ξεκαθαρίσετε πάντοτε αυτό που ακούγεται. Η αυτοκράτηρα έχει το αστέρι, που σημαίνει ότι είναι ευελπιστή και αυτή για κάτι καινούριο. Για να δούμε αν θα γνωρίσει κάποιον. Η αυτοκράτηρα συνήθως βγαίνει μια παντρεμένη γυναίκα. Ανοίγονται καινούργιες πιθανότητες μπροστά της. Εδώ πέρα βγαίνει ο ερημίτης, ένας μεγαλύτερος άνθρωπος, ο οποίος δίνει ένα κύπελο αγάπης, ή το αντίθετο, μέσα από το κύπελο αγάπης βγαίνει ένας ερημίτης. Προσέχουμε τους ηλικιωμένους ανθρώπους μας, τους αγαπάμε. Το Nine of Wands είναι ένα παρόμοιο χαρτί, είναι επιλογές που μπορεί να έχουν μεγαλύτεροι άνθρωποι σε ηλικία, οι οποίοι θα ήθελαν και εκείνοι να έχουν ένα δικό του σύντροφο ή προστασία. Μπορεί να χρειαστεί να βοηθήσουμε κάποιον. Η βασίλισσα των ράβδων αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα και λόγια γρήγορα και άσχημα από κάποιους. Για να δούμε, θα γνωρίσει κάποιον καινούργιο άνθρωπο. Βλέπω δύο cups, γιατί τα πρακτικά τα αφήνουμε πίσω μας. 2 cups και είναι ευτυχισμένοι. Στα επαγγελματικά της θα πηγαίνει πάρα πολύ καλά και έχει και το 10ο καλό. Βγαίνει πάλι το 10ο καλό στη βασίλισσα των ράβδων. Η βασίλισσα των ράβδων μπορεί να είσαστε εσείς
ή να είναι κάποια λένα, τοξοτίνα ή κρυαρίνα. Όμως είναι μια γυναίκα η οποία βγαίνει εδώ πέρα, μία από τις πρωταγωνίστριες, οι οποίες βλέπω ότι θα γνωρίσουν κάποιο κόσμο, θα κάνουν κάποιες γνωριμίες, μπορεί να είναι κόσμος που τον γνωρίζουν και θα τους φέρει γρήγορα το 10ο καλό. Και βγαίνει ένας King of Pentacles, μπορεί να μην είναι ένας Σταύρος, εγώ καιρός ή Παρθένος, αλλά μπορεί να είναι κάποιος που τον γνωρίζει, και το Six of Pentacles μου επιβεβαιώνει ότι μπορεί να είναι και κάποιος που γνωρίζονται στο παρελθόν. Οι νέες γνωριμίες μπορεί να επαναφέρουν και άτομα, όμως εγώ θα τα πάρω σαν νέες γνωριμίες και ισοβαθμίζεται η κατάσταση. Είναι 60-60, είναι 50-50, ότι τα πράγματα θα έρθουν ακριβώς όπως πρέπει. Θα γίνουν γνωριμίες οι οποίες θα είναι αρκετά καλές. Ας βγάλουμε μερικές καρτούλες για να επιβεβαιώσουμε. Θα γίνουν νέες γνωριμίες. Βλέπω εδώ πέρα μέχρι και η κυρία Justice θα βρει τον αυτοκράτορά της. Πολύ ωραία πράγματα. Νικητής βγαίνει ο υπότης των ράβδων με τη βασίλισσα των πεντάκτηνων. Βλέπω αυτό, ότι τα ραβδιά, η φωτιά πηγαίνει με τη γη και βρίσκει ησυχία, δηλαδή θέλει εξισορρόπηση και γείωση. Για να δούμε νέες γνωριμίες για τον Κύριο. Πολλές γυναίκες βγήκανε για τον Κύριο, ενώ στις γυναίκες δεν έβγαινε μετά. Rest in peace and stillness. Ο Κύριος θέλει λίγο να ξεκουραστεί. Η αλήθεια είναι ότι βγαίνει νικητής τώρα, όμως θα πρέπει να ξεκουράσετε λίγο. Έχει εδώ πέρα ανθρώπους γύρω του οι οποίοι μεταμορφώνεται μέσα από την ξεκούραση. Χρειάζεται χρόνο για θεραπεία ο Κύριος και βλέπετε Secret Union. Αυτό που τον ενδιαφέρει είναι το Secret Union. Δεν ενδιαφέρεται για κάτι παροδικό, και γι' αυτό και βλέπετε και ότι ενδιαφέρεται για άτομα όπως είναι η Justice κυρία, η κυρία της δικαιοσύνης, ή η Queen of Wands, ή η κυρία βασίλισσα των ράβδων. Γι' αυτό και ενδιαφέρει μια γυναίκα η οποία έχει δική της εργασία και εργάζεται και είναι πολύ υπεύθυνο άτομο. Τέτοιου είδους ενδιαφέροντα έχει. Και σαν fruition, abundance, reaping what you sow. Είναι πολλά υποσχόμενα τα ζευγάρια αυτά που θα δημιουργηθούν από νέες γνωριμίες. Υπάρχει λίγη ζήλια να έχετε υπόψη σας, όμως έχουν αγγελική βοήθεια και η επικοινωνία τους θα είναι βοηθημένη από ανώτερες δυνάμεις. Θα βοηθηθούν με ό,τι καλύτερο και θα έχουν και δυνάμεις από το Well Watch, Wisdom Power of the Divine. Θα έχουν δύναμη από θεϊκές δυνάμεις, από ανώτερες δυνάμεις. Θα πάρουν δύναμη τα νέα ζευγάρια και θα πάνε πάρα πολύ ψηλά και θα αναπτυχθούν πάρα πολύ γρήγορα για να πάνε εις γάμο κοινωνία. Αυτό είναι που μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρουν πλέον καταστάσεις οι οποίες είναι περίεργες. Αυτά ήταν τα χαρτιά για τον Κύριο. Έχει πολύ ωραία χαρτιά. Αμέσως βρίσκει ο Κύριος τη κατάστασή του. Μπορεί να υποβόσκει και κάποια ίσως επανασύνδεση. Θα το δούμε στις επανασυνδέσεις αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα φιλιά μου. Γεια σας.